Καλά ρε μαλάκα, τα μαθες. Ο Ben Affleck θα παίξει τον Batman. Το άκουσα και είμαι πολύ συγκλονισμένος. Και τι να πεις γι' αυτό? Εντάξει, είπαμε το Hollywood περνάει κρίση, αλλά όχι και έτσι. Αρχικά πιστεύω ότι η αντίδραση του κόσμου μόλις έμαθα τον Ben Affleck θα παίξει τον Batman Μαλάκα, το Batman! θα ήταν κάπως... No, God! No, God, please, no! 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 No. It's not true. That's impossible! Search your feelings. You know it to be true. Εντάξει, καλός ηθοποιός, αλλά αν ο Ben Affleck παίξει τον Batman, στο μόνο που θα μπορούσαμε να το φανταστούμε θα ήταν σε αυτό. Ο Ben Affleck δεν είναι γι' αυτό. Είναι για αυτό. Από όλους αυτούς τους ηθοποιούς που παίξαν τον Batman, μόνο αυτοί μπόρεσαν να παίξουν στα πετύσσει αυτόν τον ρόλο. Hi. Bruce Wayne. The famous Bruce Wayne. Rachel's told me everything about you. I certainly hope not. Όλοι οι άλλοι ήταν για... Αφού είτε ο ίδιος το έχει πιστέψει. It's gonna be Batman. Έλα, Παραδέξου το. πες το. Έκανες μαλακία. Βγάλ' το από μέσα σου. Μπράβο, μπράβο. Τι να σου πω. Θα καταστρέψει ακόμα έναν ήρωα.